Με αυτήν τη διαφορετική πολιτική πρόταση καταθέτω την υποψηφιότητά μου για την Προεδρία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μια ανεξάρτητη, μη κομματική υποψηφιότητα. Μια υποψηφιότητα που θέλει να εκφράσει τις προσδοκίες των πολιτών, χωρίς παρασκηνιακές δεσμεύσεις και ανταλλάγματα. Απευθύνθηκα από την πρώτη στιγμή στους πολίτες. Γιατί εμπιστεύτηκα τους πολίτες. Και συνεχίζω να απευθύνω έκκληση για συστράτευση στους πολίτες. Να θέσουμε πάνω από τα κομματικά και τα ιδεολογικά συμφέροντα. Να θέσουμε πάνω από τις διαφωνίες μας στα επιμέρους και στα μικρά το καλό της πατρίδας μας. Γιατί υπάρχει μια πολύ απλή αλλά μεγάλη αλήθεια. Πατρίδα χωρίς κόμματα μπορεί να υπάρξει. Κόμματα χωρίς πατρίδα δεν μπορούν να υπάρξουν. Δεν προκρίνω την Ομοσπονδία. Απορρίπτω όμως τη διζωνική. Και απορρίπτω τη διζωνική για ένα πολύ απλό λόγο. Διότι απορρίπτω τη διχοτόμηση, οποιασδήποτε μορφής διχοτόμησης. Είτε συγκεκαλυμμένη είτε φανερή. Και η διζωνική είναι εκφύσεως διχοτομική και ρατσιστική. Εμείς λέμε ότι ήρθε η ώρα να αλλάξουν τα δεδομένα. Και μπορούμε να αλλάξουμε τα δεδομένα. Το φυσικό αέριο μας επιτρέπει να δημιουργήσουμε στρατηγικές συμμαχίες. Πρέπει να το αξιοποιήσουμε γεωστρατηγικά και γεωπολιτικά το φυσικό αέριο και όχι μόνο οικονομικά. Εμείς εισηγούμαστε την παράλληλη και ταυτόχρονη διαπραγμάτευση. Είμαστε έτοιμοι να διαπραγματευτούμε με την τουρκοκυπριακή ηγεσία τη διασφάλιση των δικαιωμάτων και των ελευθεριών των τουρκοκυπρίων συμπατριωτών μας μέσα από τη λύση. Αλλά ταυτόχρονα και παράλληλα πρέπει να διαπραγματευτούμε με την Τουρκία για τα ζητήματα που αφορούν αποκλειστικά και μόνο την Τουρκία. Και αυτά είναι η αποχώρηση των στρατευμάτων, των κατοικικών στρατευμάτων, των επίκων, η κατάργηση των εγγύησεων και των επιβατικών δικαιωμάτων. Πιστεύω ότι ο Γιώργος Ηλίκας είναι ένας πραγματικός πατριώτης. Και πατριώτης δεν είναι ούτε αυτός που φωνάζει, ούτε αυτός που λέει πολλά. Πατριώτης είναι αυτός που στις δύσκολες στιγμές της πατρίδας του στέκεται στη σωστή μεριά της ιστορίας. Ψηφίζω Γιώργο Ηλίκα γιατί μπορεί να φέρει τη χαμένη μας αξιοπρέπεια. Μια κλασική ευκαιρία, μοναδική ευκαιρία το φυσικό αέριο. Με την άφιξή του στην Κύπρο, μπορούμε να αναπτύξουμε μια σειρά από παρεμφερείς τομείς γύρω από το φυσικό αέριο. Και έπρεπε ήδη να προσεγγίσουμε εταιρείες πετροχημικών, χημικές βιομηχανίες υψηλής τεχνολογίας, για να τις φέρουμε στην Κύπρο. Από τη μια θα προσφέρουν υπεραξία στο φυσικό αέριο, διότι μεταποιούν το φυσικό αέριο και επανεξάγουν υπομορφή προϊόντων μέρος του φυσικού αερίου. Αυτό θα προσδώσει περισσότερα έσοδα στο κράτος. Από την άλλη όμως, θα δημιουργήσει χιλιάδες νέες θέσεις εργασίας. Τώρα, με τα έσοδα από το φυσικό αέριο, θα έχουμε τη δυνατότητα να είμαστε πολύ πιο γενναιόδοροι απέναντι στους νέους και να στρέψουμε το ενδιαφέρον όχι προς τη δημόσια υπηρεσία, αλλά προς την ανάπτυξη και της δικής τους επιχειρηματικής δραστηριότητας, στην οποία είμαι σίγουρος ότι μπορούν να πετύχουν. Τις γνώσεις τις διαθέτουν, την ενέργεια την έχουν, την όρεξη την έχουν, στήριξη θέλουν. Ψηφίζω Γιώργο Ηλίκα γιατί θέλω να βρίσκω δουλειά με την αξία μου και το πτυχίο μου.
Ψηφίζω Γιώργο Λιλίκα. Καταθέσαμε την πρότασή μας το περασμένο καλοκαίρι, πριν από αρκετούς μήνες. Ζητούσαμε να γίνει μια κρατική εταιρεία με νόμο για να υπάρχει διαφάνεια και έλεγχος, διότι θα διαχειριστεί πολλά δισεκατομμύρια ευρώ και να μεταβιβαστούν τα δικαιώματα του κράτους μας από το οικόπεδο 12 σε αυτήν την εταιρεία και να εκδώσει ομόλογα στη διεθνή αγορά. Δώσαμε κάποιους υπολογισμούς. Οι υπολογισμοί μας στηρίχτηκαν πάνω στις εκτιμήσεις και της ίδιας της κυβέρνησης. Όταν βγαίνει ο Διευθυντής Ενέργειας, που γνωρίζει όσον κανένας άλλος στον τόπο μας από πρώτο χέρι την αξία του οικοπαίδου μας και δηλώνει ότι η ελάχιστη αξία είναι 80 δισεκατομμύρια του οικοπαίδου 12, που μπορεί να ξεπεράσει και τα 100 δισεκατομμύρια. Ακόμα και αν πάρουμε την ελάχιστη αξία μας, είναι 80 δισεκατομμύρια. Εκεί στηριχτήκαμε εμείς. Αγνόησαν την πρότασή μας. Και εγώ ρωτώ, εάν κάποιος είχε τη δυνατότητα, αντί να παραχωρήσει τα 13 του οικόπεδα στο δανειστή του, να αξιοποιήσει το μισό οικόπεδο από τα 13, να ανταποκριθεί στις ανάγκες και στις υποχρεώσεις του και να διατηρήσει τα 12,5 οικόπεδα δικά του, να τα αξιοποιήσει όπως εκείνος θέλει, τι θα επέλεγε? Έχουμε 13 οικόπεδα φυσικού αερίου. Ο Γιώργος Λιλίκας προτείνει κάτι απλό. Να προπολίσουμε μέρος φυσικού αερίου που το ένα. Να ανασάνουμε σήμερα που το έχουμε ανάγκη. Γι' αυτό ψηφίζω Γιώργο Λιλίκα. Πρόταση του Γιώργου Λιλίκα και της επιστημονικής ομάδας για άμεση αξιοποίηση του οικοπαίδου 12 είναι εφαρμόσιμη. Η Αφροδίτη είναι από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα παγκοσμίως. Αυτό δημιουργεί τις κατάλληλες προϋποθέσεις για σοβαρές επενδύσεις, κάνοντας την προσέλκυση επενδυτών εύκολη υπόθεση. Ο Γιώργος Λιλίκας έχει την καλύτερη ιδέα. Εντολή για αλλαγή, εντολή για ενότητα, γιατί μόνο με ενότητα, πραγματική όμως ενότητα στη βάση του λαού, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Έχουμε χρέος να ανταποκριθούμε με αποφασιστικότητα στις προσδοκίες των νέων μας και να τους διασφαλίσουμε ένα ελεύθερο, ειρηνικό αλλά και ασφαλές μέλλον. Σε όσους πιστεύουν πως δεν μπορούμε, εμείς απαντούμε: μπορούμε, μπορούμε να διεκδικήσουμε και θα διεκδικήσουμε. Σας καλώ λοιπόν να πιστέψουμε στις δυνάμεις μας, να πιστέψουμε
στο δυναμισμό, στη δημιουργικότητα, στην εργατικότητα του λαού μας. Και να είστε βέβαιοι πως θα τα καταφέρουμε για ακόμα μια φορά, πως θα διαψεύσουμε όλους αυτούς που πιστεύουν πως η οικονομική κρίση θα μας γονατίσει. Δεν θα μας γονατίσει, θα μας αντρώσει ακόμη περισσότερο τις αντιστάσεις μας. Θέλω να δεσμευτώ ενώπιον σας πως δεν πρόκειται να εκχωρήσω κρατική κυριαρχία σε κανένα ξένο. Δεσμεύομαι ενώπιον σας πως για ακόμα μια φορά θα υπερασπιστώ μέχρι τέλους την Κυπριακή Δημοκρατία και την ανεξαρτησία μας. Δεν πρόκειται με κανέναν τρόπο να υποχωρήσουμε στους εκβιασμούς. Δεν θα αφήσω η Κύπρος να καταστεί όμηρος της Τουρκίας, ούτε πριν ούτε μετά τη λύση. Επαναλαμβάνω τη δέσμευσή μου πως ό,τι και να γίνει εντός του 2013 θα αποδεσμεύσω την Κύπρο από το μνημόνιο της δυστυχίας. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, για 38 χρόνια διαπραγματευόμαστε τα δικαιώματά μας. Ήρθε η ώρα να διεκδικήσουμε και να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά μας. Σας καλώ να πιστέψετε στο δίκαιο του αγώνα μας. Σας καλώ να μείνετε προσιλωμένοι στο στόχο της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Μην αφήσετε να κάψουν τις αντιστάσεις σας. Μείνετε προσιλωμένοι στο δίκαιο. Μείνετε αταλάντευτοι, μείνετε αλήγιστοι, μείνετε ελεύθεροι, και ελεύθεροι λαοί δεν χάνονται στην ιστορία. Στις εκλογές δεν κρίνονται τα ποσοστά των κομμάτων. Από το αποτέλεσμα αυτών των εκλογών, αυτό που κρίνεται είναι το μέλλον της πατρίδας μας, είναι το μέλλον των παιδιών μας. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση των εκλογών. Αυτές τις κρίσιμες ώρες, ο λαός και ο τόπος χρειάζονται έναν ηγέτη που είναι υπερήφανος γιατί πήρε σωστές αποφάσεις στις κρίσιμες ώρες. Τώρα είναι η ώρα η δική σας. Μαζί μπορούμε να φέρουμε την ελπίδα. Μαζί μπορούμε να δώσουμε ξανά το χαμόγελο στους νέους μας. Και θα το φέρουμε. Μαζί μπορούμε να διεκδικήσουμε. Μπορούμε να κερδίσουμε και θα κερδίσουμε. Υποτίμησαν την ελευθερία και την κρίση των πολιτών, ας έρθουν απόψε εδώ για να πάρουν την απάντηση από εσάς. Οι πολίτες αποφασίσουν. Οι πολίτες είναι η δύναμη. Οι πολίτες είναι η εξουσία. Thank you.